πρωταγωνιστεί σε ένα σύριαλ τέτοιο. Είμαστε 8 Έλληνες που συμμετείχαμε σε αυτό το σύριαλ. Και στην πορεία θα μπαίνανε και άλλοι. Αν συνέχιζε, δεν είναι θέμα. Πολλοί Έλληνες. Δηλαδή, αν ήμουν στην Ιταλία, στη Γαλλία, δεν ήταν το ίδιο. Στην Ιταλία. Εγώ άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Συνάδελφοί σου. Ναι. Σου είπαν έτσι κάποια πράγματα. Εμένα όλοι οι συναδελφοί μου, όσο έχω συναντήσει, δηλαδή μιλάμε τόσο από τα τηλέφωνα αλλά και έξω που συναντιόμαστε και αυτά, όλοι λένε πες μας πώς να πάμε. Λέω παιδιά, εγώ οντισιόν πέρασα, με φωνάξανε. Δεν ξέρω. Είχε στείλει βιογραφικό. Δηλαδή το αντίθετο. Είχε στείλει βιογραφικό ή σε είχαν, σε γνωρίζανε. Και ο παραγωγό και ο σκηνοθέτη. Όχι, παιδί μου, ποιο με γνώρισε. Ποια ηλικία με γνώρισε. Πώς έγινε. Μα φώναξε ο Μάικ Ζογιαζή που έκανε την. Ψάχνει να του έρθει το casting. Ναι. Που κάνει μόνο για ξένες παραγωγές. Φώναξε κόσμο. Ξέρω εγώ. Και είχαν παλιά στον Άρκο των Βαλκανίων, βέγραμε του Γάλλου, είχαν πάει 700 Έλληνες στο πι. Και επέλεξαν και ήμουνα μέσα και δεν ήξερα μια λέξη γαλλικά. Για αυτή την αντίδραση που λέει η Μαρία Πάντα. Αν κάνει σκηνοθέτη. Ψεύτηκε δηλαδή ότι είναι τάχα μου και καλά.